Λοιπόν, σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε μια πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή, το PawPrint. Είναι ένα ψηφιακό εργαλείο που φτιάχτηκε, όπως θα δούμε, για κάθε φιλόζωο εκεί έξω. Και ξέρετε, αυτό το μότο, το ημερολόγιο που γεννήθηκε από αγάπη, λέει όλη την αλήθεια. Γιατί? Γιατί δεν πρόκειται για μια εφαρμογή που φτιάχτηκε από καμιά τεράστια εταιρεία. Βγήκε, στην ουσία, από την προσωπική ανάγκη του ίδιου του δημιουργού της να βάλει σε τάξη τη φροντίδα για τα δικά του ζώα. Είναι ένα εργαλείο που γεννήθηκε από την καθημερινότητα. Για να δούμε λοιπόν τι ακριβώς κάνει το PawPrint, θα περάσουμε από 5 βασικά σημεία. Από πού ξεκίνησε, πώς φτιάχνουμε προφίλ για τα ζωάκια μας, τα εργαλεία για την υγεία τους, πώς βοηθάει την κοινότητα και τέλος, κάτι πολύ σημαντικό, τι αντίκτυπο έχει η αγορά του. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κομμάτι. Ας δούμε το πρόβλημα που όλοι οι κηδεμόνες κατοικιδίων γνωρίζουν καλά και το οποίο η εφαρμογή αυτή έρχεται να λύσει. Ας σκεφτούμε λίγο το χάος. Τα χαρτιά από τον κτηνίατρο πεταμένα εδώ και εκεί, σημειώσεις στο ψυγείο που ξεχνιόνται, υπενθυμίσεις στο κινητό που χάνονται. Λοιπόν, η διαχείριση της φροντίδας ενός ζώου μπορεί να γίνει πραγματικός πονοκέφαλος. Το PawPrint στοχεύει να βάλει ένα τέλος σε όλη αυτή την ακαταστασία, μαζεύοντας τα πάντα σε ένα μέρος. Και αφού είδαμε το πρόβλημα, πάμε κατευθείαν στη λύση. Η βάση όλης της εφαρμογής είναι ουσιαστικά η δημιουργία μιας ολοκληρωμένης ψηφιακής ταυτότητας για κάθε ζώο. Και εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Δεν μιλάμε απλώς για όνομα και φωτογραφία. Μπορεί κανείς να καταγράψει τα πάντα. Είδος, ράτσα, χρώμα, ημερομηνία γέννησης, ακόμα και τον αριθμό του microchip. Πολύ σημαντικό. Την κατάσταση στήρωσης και όλο το ιστορικό του, από που ήρθε, αν υιοθετηθήκε. Και το καλύτερο, αυτό δεν είναι μόνο για τα δικά μας κατοικίδια, αφορά και κάθε αδέσποτο που φροντίζει κάποιος, δίνοντάς του επιτέλους την ταυτότητα που του αξίζει. Αλλά εντάξει, ένα προφίλ είναι μόνο η αρχή. Η πραγματική δύναμη του PawPrint, το ζουμί ας πούμε, βρίσκεται στο πώς μας βοηθάει να διαχειριστούμε την υγεία του ζώου. Μας κάνει, στην ουσία, καλύτερους κηδεμόνες. Είναι σαν να έχεις έναν πλήρη γιατρικό φάκελο στην τσέπη σου. Σκεφτείτε το. Κάθε εμβόλιο, κάθε αποπαρασίτωση, χειρουργία, θεραπείες, αλλεργίες, χρόνιες παθήσεις, όλα περασμένα με την ημερομηνία τους. Δημιουργείται ένα πλήρες ιστορικό, έτοιμο ανά πάσα στιγμή, ειδικά σε μια στιγμή ανάγκης που ο πανικός δεν αφήνει καθαρό μυαλό. Και εδώ έρχεται η ερώτηση που βασανίζει πολλούς από εμάς. Πώς γίνεται να μην ξεχαστεί ποτέ ξανά τίποτα σημαντικό? Ένα ραντεβού, ένα χάπι? Λοιπόν, η απάντηση κρύβεται στο έξυπνο σύστημα υπενθυμίσεων. Και αυτό το σύστημα είναι πραγματικά πανέξυπνο. Κοιτάξτε πόσο απλό είναι. Όταν καταχωρείς έναν εμβολιασμό, η εφαρμογή μπορεί από μόνη της, αυτόματα, να σου φτιάξει την υπενθύμηση για την επόμενη δόση. Τέλος. Παράλληλα, υπάρχει απόλυτη ελευθερία να φτιάξεις τις δικές σου υπενθυμίσεις για οτιδήποτε, κυριολεκτικά οτιδήποτε. Από το χάπι για τα σκουλίκια μέχρι το ραντεβού για κούρεμα. Και φυσικά διαλέγεις πότε θα έρθει η ειδοποίηση. Αυτό πραγματικά προσφέρει μια ηρεμία. Και δεν σταματάει εκεί. Υπάρχουν και άλλα εργαλεία για την καθημερινότητα. Για παράδειγμα, ένα γράφημα για να παρακολουθεί κανείς το βάρος του ζώου, που είναι πολύ σημαντικός δείκτης υγείας. Εργαλείο για τη διαχείριση των εξόδων, για να υπάρχει ένας έλεγχος, αλλά και ένα βιβλίο επαφών για κτηνιάτρους και groomers, για να είναι όλα μαζεμένα. Μέχρι τώρα μιλούσαμε για την ατομική φροντίδα, αλλά το PawPrint πάει ένα βήμα παραπέρα και εδώ είναι που η εφαρμογή γίνεται κάτι πολύ περισσότερο από ένα απλό εργαλείο. Ας δούμε πώς βοηθάει ολόκληρη την κοινότητα των ζώων. Αυτό το σημείο είναι απλά καθοριστικό. Αγγίζει την καρδιά της φιλοζωίας. Σκεφτείτε τη χειρότερη στιγμή να έχει χαθεί το ζωάκι σας. Με το πάτημα ενός κουμπιού η αγωνία γίνεται δράση. Η εφαρμογή φτιάχνει αυτόματα μια επαγγελματική αφίσα έτοιμη για κοινοποίηση. Και από την άλλη, η πιο ελπιδοφόρα στιγμή, βρίσκεται ένα δεσποτάκι. Πάλι, με ένα κλικ, φτιάχνεται μια πανέμορφη αφίσα υιοθεσίας. Η καλή πρόθεση γίνεται μια πραγματική ευκαιρία για μια νέα ζωή. Και τώρα φτάνουμε στο μοντέλο τιμολόγησης, που πιστέψτε με δεν είναι απλά ένας τρόπος να αγοράσεις κάτι. Κρύβει από πίσω του μια ολόκληρη φιλοσοφία. Η δομή είναι απλούστατη και θα έλεγε κανείς απίστευτα γενναιόδορη. Για το πρώτο κατοικίδιο η εφαρμογή είναι δωρεάν, αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό που βλέπετε κάτω-κάτω. Η καταγραφή και η παρακολούθηση των αδέσποτων ζώων είναι και θα είναι πάντα δωρεάν και απεριόριστη. Είναι μια ξεκάθαρη, έμπρακτη στήριξη σε όσους βοηθούν εκεί έξω στους δρόμους. Και για όσους έχουν παραπάνω από ένα κατοικίδια, η premium έκδοση ξεκλειδώνει με μια εφάπαξ αγορά, μόλις 2 ευρώ.
Όχι μηνιαία συνδρομή, όχι κρυφές χρεώσεις. Μία φορά και τέλος. Για πάντα. Αλλά εδώ είναι το μυστικό. Αυτά τα 2 ευρώ δεν ξεκλειδώνουν απλώς κάποιες λειτουργίες. Ο σκοπός τους είναι πολύ μεγαλύτερος. Και αυτό εδώ το γράφημα τα λέει όλα. Το μεγαλύτερο, το συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος των εσόδων δεν πηγαίνει στην τσέπη του δημιουργού. Πηγαίνει κατευθείαν για τη φροντίδα αδέσποτων ζώων. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι αυτά τα 2 ευρώ μετατρέπονται σε τροφή, σε στηρώσεις, σε θεραπείες για πλάσματα που δεν έχουν κανέναν άλλον. Κάθε αγορά είναι στην ουσία μια πράξη αγάπης. Για να τα συνοψίσουμε όλα λοιπόν, το PawPrint είναι πρώτα απ' όλα η απόλυτη οργάνωση για το κατοικίδιό μας. Είναι προληπτική διαχείριση της υγείας του με τις έξυπνες υπενθυμίσεις. Είναι πρακτικά εργαλεία για να βοηθήσουμε την κοινότητα των ζώων. Και το πιο σημαντικό, είναι μια αγορά που στηρίζει άμεσα τα αδέσποτα που έχουν ανάγκη. Και θα κλείσουμε με αυτή τη φράση που είναι και η ψυχή της εφαρμογής. Γιατί κάθε πατουσάκι αφήνει το δικό του αποτύπωμα στην καρδιά μας. Μια υπενθύμηση ότι πίσω από την τεχνολογία, πίσω από την οργάνωση, ο πυρήνας είναι πάντα αυτό. Η αγάπη και η σύνδεση που έχουμε με τους τετράποδους φίλους μας.